Μείνε. Δίπλα. Μαζί. Μαζί. Κάτσε. Μείνε. Δίπλα. Μαζί. Ναι. Έλα. Καλά εσύ. Δίπλα. Τα ίδια. Δεν έχω κάνει κάτι. Ναι. Τρώει μία πέτα ζαμπόν και μετά θα το κάνει μετά. Αλλά δεν κάνει, δεν δίνω άλλη μαστρά. Αυτό. Μαζί. Του δίνω άλλη μαστρά, του δίνω βιταμίνες στο στόμα. Αυτό. Αυτό. Μαζί. Η Κλώδια είναι τα ίδια. Νομίζω ότι πάει καλύτερα. Νομίζω. Δεν ξέρω. Μείνε. Κοίτα, βάρος δεν μπορώ να σου πω τι πάρει. Τι έκανε. Ναι, πείτε, τρώει, της βάζεις έχω φαγητό όλη μέρα, 3 φορές τη μέρα της δίνω το τέτοιο και τρώει ακόμα περισσότερο. Όσο τρώει εγώ της βάζω, όσο τρώει της βάζω. Δεν μπορεί να υπολογίσει όσο τρώει. Τρώει όμως, δεν είναι ότι δεν τρώει. Και σου είπα ότι από χτες έχει όρεξη. Δηλαδή αυτό μου είπε το Παναγιώτη σήμερα, κοίτα τι μου λέει, έτρεχε πίσω από τα άλλα σκυλιά. Σάπλα. Σάπλα. Εντάξει, μακάρι, δεν ξέρω τι να πω. Τέζα. Και στα δίνει όλα πάντως, μην ανησυχείς. Μακάρι. Κοίτα, εγώ θέλω να περιμένω 2 εβδομάδες. Καλό, Τα ωρία